Αυτό είναι το δύσκολο. Και κάτω, πρόσεξε, πάει δεξιά το οποίο είναι περίεργο, αριστερά κατεβαίνει. Αλλά είναι και αυτό πολύ μεγάλη κλίση. Πάμε. Πάμε Αργυρή. Προσοχή παιδιά. Προσοχή εδώ στα χέρια. Θέλει πολύ πίσω. Άστο, μην δες το πρώτα και... Δεν το κάνω καθόλου γιατί δεν το έχω ξανακάνει. Ακριβώς γι' αυτό. Έχουμε και άλλη βόλτα. Έχει το φίτζ εδώ για να στο παίζει μου. Είναι ανάρτηση. Θα κατεβαίνει μόνο.